Ανεβείτε λίγο, ανεβείτε λίγο. Άλλη μια δεκάδα. Ναι, ρε, Φάστη, φάστη. Ωραία, ωραία, παιδιά, μπράβο. Τώρα το κασάσω. Τώρα. Κάνε ρε! Ρε Λάμπη! Έξω, έξω την μπάλα βγάλτε την! Όλα το κύκλο. Καλύπτε κύκλο, καλύπτε. Τσίκε τσάκε, τσίκε τσάκε. Τσίκε τσάκε, τσίκε τσάκε. Τσίκε τσάκε, τσίκε τσάκε.
Όπως είπα, δεν είναι τις τώρα πέρα. Πάμε εκεί. Είναι κάτι που το περιμέναμε πολύ καιρό. Το είχαμε σίγουρα από την πρώτη αγωνιστική κιόλας, γιατί ήμασταν όντως η καλύτερη ομάδα. Το δικαιούμασταν αυτό, το θέλαμε όλοι μας, το θέλαμε και οι φίλοι σήμερα. Ήταν κάτι που ποθούσαμε πολύ καιρό. Ευχαριστώ σε όλα τα παιδιά που βοήθησαν να φτάσουμε εδώ πέρα, στον κόσμο, στον Απόλλωνα που μας βοηθάει με το γήπεδο, σε όλο τον κόσμο. Ήταν αρκετά δύσκολη. Εντάξει, το θέλαμε όλοι φέτος το πρωτάθλημα. Ναι. Το πιστέψαμε και στο τέλος τα καταφέραμε. Θέλω να ευχαριστήσω τα παιδιά για την προσπάθειά τους, τον προπονητή και πάνω απ' όλα τον πρόεδρο. Αν και μακριά από τη Λίμνο, μας στήριξε όλες τις προσπάθειές μας. Για του χρόνου. Για του χρόνου θα δούμε τι κάνουμε. Ο στόχος μας θα είναι η παραμονή στη μεγάλη κατηγορία. Είμαι πολύ χαρούμενος που η ομάδα καταφέρει να κατακτήσει το πρωτάθλημα. Έχουμε τώρα πολύ δύσκολο έργο στο αλφα τοπικό. Θα αγωνιστούμε για να πετύχουμε τους στόχους, που είναι ο στόχος της παραμονής της κατηγορίας. Εγώ θα μείνω στην ομάδα και την επόμενη χρονιά μέχρι να τελειώσει την καριέρα μου. Λέγομαι Αλεξιάδης Παύλος, είμαι πρόεδρος του συλλόγου εδώ και 1,5 χρόνο περίπου, από τα μέσα της περσινής σεζόν. Πέρσι είχαμε μια κακή σεζόν, παραλίγο να πέσουμε πρώτο γύρο πολύ χάλια γύρο. Δεύτερο γύρο μαζεύτηκε η ομάδα, σώθηκε, βάλαμε κάποιους στόχους για τη φετινή σεζόν, ότι μπορούμε να πάρουμε το πρωτάθλημα και πλέον μόνο αυτός ο στόχος είναι, για να δεν αξίζει να παίζουμε στην κατηγορία χωρίς να πάρουμε πρωτάθλημα. Το καταφέραμε, πιστεύω, πολύ άνετα. Εντάξει, κάναμε 3 ήττες, 15 νίκες. Το πιστέψαμε από την αρχή, από τις πρώτες αγωνιστικές. Εγώ βέβαια από τη δεύτερη-τρίτη αγωνιστική μου σίγουρος θα το πάρω το πρωτάθλημα. Εντάξει. Φοβηθήκαμε λόγω ότι ο δεύτερος ξέρουμε ποιος είναι ο αντίπαλός μας, που πάντα παίρνει το πρωτάθλημα με τον τρόπο που το παίρνει. Εντάξει. Ευχαριστώ πολύ τα παιδιά μέσα από την καρδιά μου. Όσους βοηθήσαν την ομάδα οικονομικά και μας στηρίξανε με τον Α και τον Β τρόπο. Έχουμε τώρα βάλει βλέψεις να μείνουμε στην Α και να καθιερωθούμε σιγά σιγά και εκεί πέρα. Στο ευρύ μέλλον. Θα δούμε. Η ομάδα είναι 10 χρονών αυτή τη στιγμή. Πρώτη φορά ανεβαίνουμε στην Α. Εντάξει. Είμαι πολύ ευχαριστημένος. Δεν μπορώ να πω κάτι άλλο αυτή τη στιγμή. Εγώ το βάζω πιο ψηλά από την παραμονή. Άμα ξεκινήσεις να σωθείς, θα παλεύεις να σωθείς. Άμα ξεκινήσεις για κάτι άλλο, έχεις σίγουρα τη σωτηρία. Χρειαζόμαστε παίχτες. Θα κρατήσουμε κάποια παιδιά από την ομάδα και όσοι θέλουν να μείνουν, ας μείνουν. Δεν διώχνουμε κανέναν. Ποτέ δεν διώξαμε. Όποιος θέλει να έρθει στην ομάδα, οι πόρτες είναι ανοιχτές, και όποιος θέλει να φύγει το ίδιο. Οι στόχοι είναι ψηλά για μένα. Μέσα στη δεκάδα. Μέσα στην 7η και 6η θέση μπορούμε να πάμε. Αυτή είναι η στόχη. Παιδιά υπάρχουν. Η ομάδα βασίζεται στο χώρι. Ο κορμός είναι παιδιά από το χωριό. Εντάξει, πιστεύω ότι η ομάδα που βασίζεται σε δικά της παιδιά έχει μέλλον. Και έχει και παρόν και μέλλον. Και αυτό το έχουμε δει και στην ιστορία. Ομάδες που βασίστηκαν σε ξένους παίκτες κάναν κάτι 1-2 χρονιές και μετά τέλος. Αυτό ήταν. Η ομάδα τώρα βάζει θεμέλια για τα επόμενα χρόνια. Να μείνουμε στην Α θέλουμε. Και μελλοντικά βλέπουμε τι μπορούμε να κάνουμε.